Ευχαριστώ πολύ, κύριε Θεοφύλακτος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Μετά από 9 μήνες που με πολύ ενδιαφέρον παρακολουθεί μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας, μετά από δεκάδες μάρτυρες πολύ σημαντικά στελέχη του επιχειρηματικού χώρου και ανώτατους τραπεζικούς και κομματικά στελέχη, 17.000 σελίδες είναι τα πρακτικά των μαρτυριών, μετά από τη μελέτη εγγράφων που ξεπερνάνε τις 100.000 σελίδες, η αγωνία του κόσμου, γιατί πέρα από το ενδιαφέρον και την ευχαρίστηση που είδε τους ισχυρούς να είναι στην οθόνη και στην ουσία να έχουν μια απολογητική διάθεση, να λένε γιατί πήραν κάποια δάνεια, γιατί δεν τα πλήρωναν, γιατί προσπαθούν να τα πληρώσουν, να έχουν μια απολογητική διάθεση στην Επιτροπή μας και κατ' επέκταση στην κοινωνία που μας παρακολουθούσε. Το ερώτημα όλων είναι, θα βγει τίποτα, βγήκε κάτι? Αυτό μας ρωτάνε και στις περιφέρειες όλους μας και είναι το ζητούμενο για την κοινωνία και που είναι η εντολή μας το κάτω-κάτω, η πολιτική εντολή μας. Βγήκε λοιπόν κάτι. Παραδώσαμε το σχέδιο πορίσματος της πλειοψηφίας. Ποιο είναι αυτό? Είναι συγκεκριμένες πράξεις, χωρίζεται σε δύο μέρη. Το ένα είναι ποινικές ευθύνες που έχουμε εντοπίσει η πλειοψηφία στο πόρισμά μας. Είναι συγκεκριμένες ποινικές ευθύνες σε συγκεκριμένα δάνεια και είναι προσωποποιημένες οπότε οι ευθύνες σε τραπεζικά στελέχη και σε μηντιάρχες. Οπότε φεύγει το κομμάτι των ποινικών ευθύνων και είναι συγκεκριμένη ευθύνη η πολιτική του πολιτικού συστήματος που εξέθρεψε τέτοιες πράξεις που γινόταν κατ' επανάληψη. Θα ήταν αστήριχτο το πόρισμά μας αν προσπαθούσαμε να πούμε ότι ναι, βρήκαμε και ποινικές ευθύνες σε πολιτικά πρόσωπα. Δεν βρήκαμε. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν μπορεί να βρεθούν στο μέλλον από τις δικογραφίες που θα σχηματιστούν πιθανότατα, γιατί εμείς τους έχουμε εντοπίσει σε βάρος των τραπεζιτών και των καναλαρχών. Εκεί πέρα μπορεί κάποιοι να κελαηδήσουν, όπως το λέει εύστοχα ο λαός μας. Δεν σημαίνει ότι έκλεισε το ποινικό σκέλος, δεν έκλεισε καθόλου. Εμείς, επειδή έχουμε σοβαρή τεκμηρίωση στο πόρισμά μας, λέμε ότι δεν έχουμε προσωποποιημένη ευθύνη. Έχουμε όμως ξεκάθαρη πολιτική ευθύνη. Και κάποια φορά το να καταδειχθεί η πολιτική ευθύνη και να διασπαστεί αυτή η γενεσιουργός αιτία της, είναι σημαντικότερο από το να αποδώσεις μία-δύο ευθύνες ποινικές όταν αυτές είναι αστήριχτες. Αυτό λοιπόν που όλοι φανταζόμασταν, αυτό που λεγόντουσαν στα καφενεία, αυτό που ο κόσμος το είχε τούμπαν, ότι υπήρχε η διαπλοκή στην Ελλάδα και λειτουργήσε, στην Επιτροπή μας αποδείχθηκε, και αυτό λέμε και στο πόρισμά μας, αποδείχθηκε πολιτικά ότι υπήρξε και λειτουργήσε η διαπλοκή. Το τρίγωνο, και για μένα είναι τετράγωνο γιατί έχει βάλει το χεράκι της, ή μάλλον δεν έβαλε το χεράκι της η Τράπεζα της Ελλάδος και έχει μεγάλη ευθύνη σε αυτό, και δυστυχώς συμπληρώνεται και από μια άλλη πλευρά, πέρα δηλαδή από τράπεζες, πολιτικά κόμματα, κανάλια, μηντιάρχες. Έχουμε την Τράπεζα της Ελλάδας και έχουμε και την ανοχή της δικαιοσύνης. Θα ήταν ψέματα να πούμε ότι δεν είχαμε την ανοχή και ότι η δικαιοσύνη δεν λειτουργήσε και σε αυτό το επίπεδο. Αν λειτουργούσε, αυτά θα είχαν εντοπιστεί και θα είχαν κατακεραυνοθεί στην ώρα τους. Λειτουργήσε λοιπόν, υπήρξε και λειτουργήσε το τρίγωνο της διαπλοκής, και χάρη στη λειτουργία της Επιτροπής μας αυτό καταδείχθηκε, σταμάτησε και είναι στοίχημα και ευθύνη όλων μας να μην ξαναλειτουργήσει. Κύριε Πρόεδρε, έχω σαν δικηγόρος και λόγω της θητείας μου στο Κέντρο Προστασίας Καταναλωτών, είχα μεγάλη ενασχόληση με τα δάνεια των ιδιωτών. Τα δάνεια των καταναλωτών, τα στεγαστικά, τα δάνεια του Έλληνα πολίτη, του τυπικού μέσου Έλληνα δανειολήπτη. Λοιπόν, αυτά που είδα εδώ πέρα δεν πίστευα ότι θα τα δω. Δάνεια μπαλόνια, που πάει η δόση, όλη η δόση πάει στο τέλος μετά από 10 ή 20 χρόνια. Δάνεια μπάμπουσκες, η μία επιχείρηση μέσα στην άλλη δανείζει τον εαυτό της, δεν δανείζεται μετοχές. Απίστευτα πράγματα. Δάνεια για ακίνητα που δεν γίναν και η τράπεζα δεν έψαξε να δει αν χτίστηκαν τα ακίνητα για τα οποία δώσαν. Δάνεια σε εικονικές εταιρείες. Δάνεια με collateral εγγύηση που μετά εξαφανιζόταν. Αυτά με μεγάλη, σας ξαναλέω, εμπειρία στο δανεισμό του Έλληνα δανειολήπτη, δεν πίστευα ότι θα τα έβρισκα. Για τους ισχυρούς όμως
όλα γίνονται. Και εποπτεία δεν υπήρχε και πολιτική κάλυψη υπήρχε και τα κανάλια παίζανε όπως τους βαρούσαν. Υπήρξε λοιπόν η διαπλοκή και αποδείχθηκε από τη σωρία των συμβάσεων, από τα απίστευτα αυτά πράγματα που πέρασαν μπροστά μας στις συμβάσεις και από τις μαρτυρικές καταθέσεις που είτε καταφατικά είπαν ότι ναι, υπήρχε η διαπλοκή και ήταν και ο κύριος Αλαφούζος και οι κύριοι Κουρίς και Κουρτάκη. Ήταν και πολλοί που δεν αρνήθηκαν. Όταν ρωτήθηκαν μπορείτε να το αποκλείσετε ότι λειτουργήσε η διαπλοκή, και είπαν όχι, δεν μπορώ να το αποκλείσω. Επίσης είχαμε ένα παλιότερα επεισόδιο στην πολιτική σκηνή του τόπου με πρώην Πρωθυπουργό και τον εκπρόσωπό του να λέει ότι ζητήθηκε δάνειο από τον Όμιλο Δόλ και να λέει ο τότε Πρωθυπουργός ο Γιώργος Παπανδρέου, που τώρα βλέπουμε ο Γιώργος Παπανδρέου, ο ΓΑΠ, που τώρα βλέπουμε επανέρχεται στην πολιτική σκηνή, και να λέει ότι με εκβίασαν πολιτικά στην ουσία, ότι αν δεν δώσω το δάνειο, και ζήτησε το OK η Εθνική Τράπεζα από τον Πρωθυπουργό. Αυτό δεν το διέψευσε κανείς. Είπε δεν το δίνω αφού δεν έχει τις προϋποθέσεις, και από τότε το ΔΟΛ άλλαξε στάση. Αυτό δεν το διέψευσε κανείς. Ίσα ίσα το επιβεβαίωσε. Τι μεγαλύτερη απόδειξη της διαπλοκής. Και τι περιμένουμε. Οι ίδιοι που λένε τώρα, κύριος Σταμάτης, κύριος Βορίδης, κύριος Λοβέρδος, λένε ρωτούσαμε επανειλημμένως εδώ τους μάρτυρες, υπήρξε κάποιο επεισόδιο διαπλοκής, σας πήρε κάποιος τηλέφωνο, παρενέβη κάποιος τηλεπιτικός, και λέγανε οι μάρτυρες όχι. Να σας πω τι θα λέγανε οι ίδιοι αν έλεγε ο μάρτυρας αυτός ότι ναι, με πήρε τηλέφωνο τάδε πολιτικός και μου είπε δώσε το δάνειο. Να σας πω τι θα λέγανε, γιατί δικηγόροι είμαστε και ξέρουμε σε τέτοιες περιπτώσεις πώς αντιδρούμε. Πρώτον, θα λέγανε και πού ήσουν εσύ 10 χρόνια τώρα, 8 χρόνια και δεν εμφανίστηκες, έχεις ποινικές ευθύνες που το απέκρυψες. Δεύτερον, θα λέγανε έχεις αποδείξεις για αυτό που λες. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λες, θα λέγανε. Πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, ότι σας πήρε τηλέφωνο τάδε. Έχεις αποδείξεις, να το φέρουμε κατά αντιπαράσταση. Αυτά να μας ακούει ο κόσμος. Δεν γίνονται. Μάλλον γίνονται, αλλά δεν λέγονται, όπως είχε πει παλιότερα ένας πολιτικός άνδρας. Ή περιμένουν ότι θα γράφουν οι συμβάσεις, όπως ξαναείπα, είμαι προϊόν διαπλοκής. Τώρα τελευταία ένα άλλο αφήγημα που λένε είναι ότι λέει η Νέα Δημοκρατία δεν μας υποστήριζαν τα κανάλια. Και πού το είδαν αυτό? Εδώ μέχρι και το Βήμα και τα Νέα υποστηρίζουν ξεκάθαρα Κυριάκο Μητσοτάκη. Εκεί φτάσαμε. Αυτό θα πρέπει να ξενίζει. Και όχι που ένας αριστερός καλείται, που διετέλεσε 20 χρόνια διευθυντής σύνταξης ή διευθυντικός τέλεχος, δεν ξέρω τι ακριβώς, και καλείται, όπως είναι λογικό, να σώσει μια εφημερίδα. Είναι ντροπή για την ιστορία της να υποστηρίζει τον Μητσοτάκη τον νεότερο, και άνθρωποι που με φόβο την αγόριζαν κάποτε, από ό,τι μαθαίνουμε εμείς οι νεότεροι, να βλέπουν τώρα αυτή την εκτροπή της. Αυτό θα πρέπει να ξενίζει, και όχι που κλήθηκε ένας αριστερός που διετέλεσε διευθυντικός τέλεχος να τη σώσει. Και κάποτε αυτές οι εφημερίδες πέταξαν 1-2 κόκκινα πρωτοσέλιδα. Εγώ το θεωρώ περισσότερο πρόσκληση σε διαπλοκή, στην οποία δεν ανταποκρίθηκε ο Αλέξης ο Τσίπρας. Όπως το είπε και προχθές στη συζήτηση στη Βουλή, δεν σήκωσα το τηλέφωνο για να έχω την εύνοια των μέσων. Και γι' αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ δεν την έχουμε ποτέ. Δεν διαπλεχτήκαμε και δεν θα διαπλακούμε. Αυτό όμως που με ξενίζει, κύριε Πρόεδρε, είναι ότι γιατί επιμένει το ΠΑΣΟΚ και ιδίως η Νέα Δημοκρατία ότι δεν υπήρξε διαπλοκή. Δεν υπήρξε, λέει, δεν αποδείχτηκε. Ο κόσμος το έχει τούμπανο και εμείς κρυφό καμάρι. Όλα αυτά πέρασαν από μπροστά μας. Χιλιάδες σελίδες, δεκάδες μάρτυρες, απίστευτα δάνεια, απίστευτες αναδιορθώσεις, να καταπίνουν συμβάσεις και να μην τις καταγγέλνουν, να μην ασχολούνται μαζί τους. Γιατί δεν το καταδικάζουν και λένε ότι δεν υπήρξε, δεν το θίγουν. Να πω τα παραδείγματα. Τα κανάλια, τα ΜΜΕ, τα περισσότερα πτώχευσαν. Οι ιδιοκτήτες, οι μεγαλοδημοσιογράφοι πλούσιοι, οι εργαζόμενοι στη γαλέρα και στην αβεβαιότητα. Ποιος τα πληρώνει αυτά? Οι τράπεζες πτώχευσαν 3 φορές. Οι ιδιοκτήτες πλούσιοι. Ποιος τις πληρώνει? Εμείς τις πληρώνουμε, όπως και τα κανάλια. Τα κόμματα το ίδιο. Πτωχευμένα είναι, πάυση πληρωμών. Από το 11 έχουν να δώσουν μια δόση. Αντίθετα εμείς και τώρα ακόμα που ήρθε η ώρα της δόσης την πληρώσαμε. Ο ορίζοντας των 200-400 ετών ποιος τα πληρώνει? Εμείς. Ο κόσμος που μας ακούει τα πληρώνει. Άρα δεν είναι άνθρακες από αυτά που σας είπα, κύριε Πρόεδρε, ο θησαυρός, αλλά οι άνθρακες, αυτό μας λέει η Νέα Δημοκρατία, οι άνθρακες στο λαό
και ο θησαυρός σε αυτούς, στους μηντιάρχες, στους τραπεζίτες και στους κομματάρχες. Γιατί με όλα αυτά, γιατί δεν το καταδικάζουν το παλιό πολιτικό σύστημα που πτώχευσε τη χώρα και άνοιξε την πόρτα στους δανειστές και στα μνημόνια και οδήγησε στη φτωχοποίηση όλων μας? Η απάντηση είναι σκληρή, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Είναι οι ίδιοι. Οι ίδιοι που τα δημιούργησαν όλα αυτά δεν άλλαξαν. Αυτά τα δύο κόμματα είναι που οδήγησαν τη χώρα εκεί που την οδήγησαν και στα μνημόνια συνέχισαν να την κατακριοργούν. Κι όμως θέλουν οι ίδιοι, γιατί δεν άλλαξαν. Έχουν βάλει 2-3 πρόσωπα έτσι να φαίνονται δήθεν, αλλά κατ' ουσίαν οι ίδιοι και οι ίδιοι είναι και έχουν τις ίδιες πολιτικές και τον ίδιο πυρήνα. Και αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι και το τεράστιο πολιτικό πρόβλημα που υπάρχει στην εξέλιξη της χώρας και εκεί πρέπει να αναμετρηθούμε. Εμείς είμαστε ενάντια στη διαπλοκή, την ερευνούμε, την κυνηγάμε, την καταργούμε και απ' την άλλη είναι οι υπερασπιστές της. Οι υπερασπιστές της και λένε δεν υπήρξε διαπλοκή και ξεκάθαρα, ιδίως βλέπω τους εκπροσώπους της Νέας Δημοκρατίας, δεν αποδείχτηκε να μην θυγεί δηλαδή αυτό που λειτουργήσε και καταχρέωσε τον ελληνικό λαό. Θα κοιτάξω να τα συντομεύσω, κύριε Πρόεδρε, θα δείξετε λίγη ανοχή, γιατί περιμένοντας τη σειρά μας σημειώσαμε και ίσως μια-δυο κουβέντες παραπάνω. Θα ήθελα να αναφερθώ έτσι ενδεικτικά. Ποιος θα πληρώσει τα 200 εκατομμύρια ευρώ δάνεια της Νέας Δημοκρατίας που τα πήρε εκχωρώντας κάτι μελλοντικό και αβέβαιο, λες και πάντα θα έπαιρναν 40 και 45%, κάτι που είναι παράνομο, και μάλιστα αυτό το εκχώρησαν ταυτόχρονα σε 2, 3 και 4 τράπεζες. Να σας πω ποιοι. Οι ηλικιωμένοι που τους κόπηκε το ΕΚΑΣ και τους αρνήθηκε κιόλας στη Νέα Δημοκρατία, το εφάπαξε βοήθημα το Δεκέμβρη. Ποιος θα πληρώσει τα 200 εκατομμύρια δάνεια του ΠΑΣΟΚ με τον ίδιο τρόπο που τα εκχώρησαν σε πολλές τράπεζες και μελλοντικές επιχορηγήσεις? Οι συνταξιούχοι που το ίδιο το ΠΑΣΟΚ μαζί με τη Νέα Δημοκρατία τους κόψανε τη σύνταξη. Ποιος θα πληρώσει τα 179 εκατομμύρια του ΔΟΛ, ενώ είχε όλο αρνητικές ενδείξεις, με αναχρηματοδοτήσεις τόκους και ενώ εξακολουθούσε να πληρώνει παχυλότατα μεγαλοδημοσιογράφους? Να σας πω ποιοι θα πληρώσουν. Οι δημόσιοι υπάλληλοι με τις μειώσεις που έχουν υποστεί στους μισθούς τους. Ποιος θα πληρώσει τα 115 εκατομμύρια δάνεια του τηλέτυπου, ο οποίος έβαλε μεταξύ των άλλων παρανομιών, έβαλε εγγύηση την ταινιοθήκη του που την υπερεκτίμησε με εκτιμήσεις που έκαναν οι ίδιοι και δήθεν βάλανε και ανεξάρτητες εταιρείες? Είδαμε και την ταινιοθήκη, παίζει τώρα 3 μήνες, παίζει 6 μήνες, σε πόσο θα αντέξει? Να σας πω ποιοι θα την πληρώσουν τα δάνεια στον τηλέτυπο. Γιατί ρωτήθηκαν και οι ισχυροί επιχειρηματίες που έχουν άλλες επιχειρήσεις ισχυρότατες και λένε δεν ξέρουμε. Οι ιδιωτικοί υπάλληλοι που είναι στη γαλέρα των 500 ευρώ το μήνα. Ποιος θα πληρώσει τα 45 εκατομμύρια στο πρώτο θέμα που έκανε τις μπάμπουσκες και τις εικονικές εταιρείες? Οι άνεργοι που δεν μπορούν να βρουν δουλειά. Και η ίδια αυτή η εφημερίδα, αν και δεν της αξίζει η ονομασία αυτή, τους πετάει ένα κουπόνι για να ψωνίζουν στα σούπερ μάρκετ. Που από τα δάνεια, βέβαια, από τα δάνεια που έχουν πάρει με τις εικονικές εταιρείες, μπορούν και παίζουν τέτοια παιχνίδια. Ποιος θα πληρώσει τα 161 εκατομμύρια στον Πίγασο με σωρία παραβιάσεων που και οι επόπτες και οι ελεκτές της Τράπεζας της Ελλάδας είπαν έχουν δώσει στείλει το πόρισμα στον εισαγγελέα? Οι νέοι που φεύγουν στο εξωτερικό γιατί δεν μπορούν να σταθούν εδώ πέρα? Γιατί αν πήγαιναν όλα αυτά τα δάνεια εκεί που έπρεπε, θα υπήρχαν δουλειές, θα υπήρχε ανάπτυξη και δεν θα είχε καταχρεωθεί η χώρα. Όλοι εμείς και τα παιδιά μας θα τα πληρώσουμε αυτά. Αλλά θα σταθώ και λίγο και μετά κλείνω με τον επίλογο ότι έχουν μία τάση, λες και σε ποιους απευθύνονται, σε ηθαγενείς, μάλλον έτσι είχαν συνηθίσει, να κάνουν την τρίχα τριχιά, να διηλίζουν τον κόνοπα και να λένε το λαό καταπιείτε την Κάμιλο. Τόση ώρα λένε τώρα για τα ελάχιστα δάνεια του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί είχε πάρει πολύ μικρά ποσά, καθότι ήταν παλιότερα και μικρότερο κόμμα, και τα οποία είναι ενήμερα, πληρώνονται κανονικά, υπάρχει εγγύηση ακινήτου, υπάρχει εγγεγραμμένη υποθήκη. Παλιότερα υπήρχε δέσμευση του Προέδρου του κόμματος και πλέον Πρωθυπουργού, και εκεί να ασχολούνται με αυτά. Είναι σαν να λέμε να γίνεται δίπλα σου ένα κακούργημα. Έτσι, να γίνεται δίπλα σου ένα κακούργημα, ένα φωνικό, ένας βιασμός, και εσύ να λες γιατί με έβρισε ο παραδίπλα? Ασχολούμαι με τη βρισιά, έβρισε τα θεία ή έσπασε ένα τζάμι. Ασχολείσαι με το πτέσμα που δεν υπάρχει καν πτέσμα εδώ πέρα. Πληρώνονται τα δάνεια και συνεχίζουν και πληρώνονται. Και αφήνουν δίπλα τους να γίνονται φόνοι και βιασμοί
και σκάνδαλα τεράστια και όχι να ασχοληθούμε. Είναι προσβολή προς τον κόσμο που μας ακούει να επιμένουν τόσο διεξοδικά τι έγινε για ακίνητο, το μόνο κόμμα που έχει ακίνητο και το έχει υποθηκεύσει στα δάνεια του που τα πληρώνει, και αυτοί εκεί ασχολούνται και λένε είναι αστείο να τα λέμε, είναι προσβολή στον κόσμο που μας ακούει και μας παρακολουθεί, γιατί ο κόσμος αυτός πληρώνει τα δάνειά τους, ο κόσμος αυτός πληρώνει τους μισθούς. Να μας πούν τι μισθούς έχουν τα στελέχη τους. Και κλείνω, γιατί πραγματικά βλέπω μας έδωσε πάσα, το ανέφεραν και άλλοι συνάδελφοι, ο κύριος Βορίδης ξεκινώντας να λέει ότι και τις 3 μάχες που δώσατε σαν κυβέρνηση, σαν ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Τσίπρας, τις χάσατε. Τη μάχη κατά της φοροδιαφυγής, τη μάχη κατά του παράνομου τηλεοπτικού τοπίου και τη μάχη κατά της διαπλοκής, όλα κατέρευσαν. Όχι, δεν κατέρευσαν. Τις δώσαμε, τις δίνουμε και θα τις δώσουμε, θα συνεχίσουμε να τις δίνουμε, και αυτή είναι η διαφορά μας. Εδώ υπάρχει σαφής ομολογία της αντιπολίτευσης της Νέας Δημοκρατίας ότι δεν θέλει να θυγεί ούτε η φοροδιαφυγή, ούτε το παράνομο τηλεοπτικό τοπίο, ούτε η διαπλοκή στα δάνεια με τις τράπεζες, τα κανάλια και τα κόμματα. Εμείς θέλουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ, γι' αυτό δώσαμε αυτό το πόρισμα και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε αυτές τις μάχες. Ευχαριστώ πολύ.